Κάθε φορά που φεύγω από τη δουλειά, βρίσκομαι αντιμέτωπος με το ίδιο δίλημμα. Ποιον από τους δύο δρόμους να διαλέξω για να επιστρέψω στο σπίτι? Δεν έχουν καμία ουσιαστική διαφορά. Είναι πάνω κάτω η ίδια απόσταση και δεν έχουν τίποτα το ξεχωριστό. Παρ' όλα αυτά, κάθε φορά κάνω την επιλογή μου, κυρίως βασιζόμενο στο ένστικτο. Παλιότερα είχα προσπαθήσει να βρω ένα λόγο για να προτιμήσω τον ένα από τους δύο. Άρχισα να καταγράφω ό,τι μου συνέβαινε στην κάθε διαδρομή. Ποιον συναντούσα, τι ασυνήθιστο έβλεπα, ακόμα και τον καιρό. Δεν μπόρεσα ποτέ όμως να βρω τη σχέση που συνέδεε αυτά τα γεγονότα με τη δική μου επιλογή. Έτσι αποφάσισα να αφήνω αυτό το πρόβλημα να με απασχολεί μόνο τη στιγμή που πρέπει να το αντιμετωπίσω. Το έχω συζητήσει με κάποιους συναδέλφους μου, αλλά λένε ότι ασχολούμαι με ασήμαντα πράγματα και ότι χάνω το χρόνο μου. Όμως δεν έχουν ιδέα. Αυτές οι φαινομενικά ασήμαντες επιλογές μπορούν να καθορίσουν τη ζωή μας. Όπως στον κινηματογράφο, όπου όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Όλα κατευθύνουν την πλοκή μοιραία προς την τελική της έκβαση. Ακόμα και το που επιλέγεις να κοιτάξεις μια δεδομένη στιγμή μπορεί να επηρεάσει το μέλλον σου. Κανείς δεν μπορεί να καταλάβει με ποιον τρόπο κάθε μικρή του απόφαση επηρεάζει το μέλλον του. Ούτε εγώ το καταλαβαίνω, αλλά τουλάχιστον το αναγνωρίζω. Προσπαθώ να το ερμηνεύσω. Προσπαθώ κάθε μου επιλογή να είναι συνειδητή, έστω κι αν συνειδητά την αφήνω στην τύχη. Όχι στην τύχη όπως την πιστεύει ο περισσότερος κόσμος. Δεν υπάρχει τέτοιου είδους τύχη, όχι για εμένα. Είναι τόσες οι αποφάσεις που παίρνουμε κάθε μέρα, που μόνοι μας φτιάχνουμε την τύχη μας. Σίγουρα κάποιοι γεννιούνται με λιγότερες ή περισσότερες ευκαιρίες από άλλους. Όμως η ζωή πάντα έχει τον τρόπο να σε καθοδηγήσει, αν είσαι έτοιμος να δεις τα σημάδια. Και όταν κάποιος τα καταφέρει, όλοι λένε πως ήταν τυχερός. Η τύχη δεν έχει καμία σχέση. Απλά έκανε τις σωστές επιλογές. Άλλοι έχασαν τις ευκαιρίες τους, ή ίσως δεν τις είδαν ποτέ. Δεν έχουν το δικαίωμα να παραπονιούνται. Δεν είμαι σκληρός και αυστηρός όπως νομίζουν οι περισσότεροι. Ξέρω ότι οι άνθρωποι κάνουν λάθη, είτε αντιλαμβάνονται τις επιλογές τους είτε όχι. Κάποιοι μάλιστα κάνουν συνειδητά πράξεις που ξέρουν ότι θα τους βλάψουν. Και το πάθος είναι η δικαιολογία που χρησιμοποιούν για να μην δίνουν περαιτέρω εξηγήσεις. Εγώ όμως δεν μπορώ να ρισκάρω να έχω πάθει. Έχω πολλά να κάνω και δεν θα αφήσω τίποτα να καταστρέψει τα σχέδιά μου. Γι' αυτό πρέπει να προσέχω. Πρέπει να προσέχω τα πάντα, την κάθε μου επιλογή. Τα σταυροδρόμια που εμφανίζονται στη ζωή μου. Ποιον βοηθάω και ποιον με βοηθάει. Τι παίρνω και τι δίνω. Τα εμπόδια και τα παραπατήματα. Πού εστιάζω την προσοχή μου. Ακόμα και ποιον δρόμο θα ακολουθήσω. Ή μήπως απλά να προσέχω πως διασχίζω το δρόμο.